Ο Κώστας έχει ζητήσει το λόγο. Κύριε Χαμπίδη, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας. Ακούγομαι, Αντώνη? Βεβαίως, ακούγεσαι. Από Μπράβο. μένα ακούγεσαι. Ναι, τέλεια. Βαγγέλη, και εγώ δεν έχω παρά να πω με χαρά τον καλό μου λόγο για αυτό το άριστο βιβλίο, αυτή τη σπουδαία δουλειά που μας παρουσίασες. Ε, σ- Νομίζω είναι σπουδαία πέρα από την εποπτεία που την αναφέρανε όλοι, τη- την εποπτεία του λογοτεχνικού πεδίου που διαθέτεις. Αυτό που εμένα με έπιασε καλά είναι το ότι έχουμε καλές δόσεις θεωρίες με έμφαση στην πρακτική. Πρακτική με την έννοια του πρακτικού ανθρώπου που είστε, που γράφετε στην εφημερίδα και στα περιοδικά και στο ραδίο κτλ. Γιατί μια από τις αρρώστιες του σήμερα είναι ο θεωρητικισμός. Δηλαδή ξεκινάει κάποιος με την ψυχανάλυση, με τον σουρεαλισμό, με τον μαρξισμό και από εκεί πάει στο έργο. Και το έργο κατατεμαχίζεται από τον σφαγέα του. Ενώ εδώ έχουμε αυτό που πραγματικά, όπως είπε κάποιος, τι είναι θεωρία, είναι σκέφτομαι αυτό που κάνω. Σκεφτόμαστε αυτό που κάνουμε και αυτό το πράγμα είναι το βιβλίο σας. Επομένως το θεωρώ πολύ σημαντικό από αυτή τη σκοπιά, γιατί μας δίνει αυτή την ισορροπία μεταξύ του γίγνεσθε του λογοτεχνικού και του θεωρητικού γίγνεσθε. Ε, ένα επίσης γενικό σχόλιο που ήθελα να κάνω, το οποίο όμως θα έλεγα ότι είναι σαν απορία δική μου, και αφορά όλες τις γραμματολογίες στην ουσία, όχι μόνο τη δική σας προσέγγιση, τη δική σου προσέγγιση, είναι αυτή η περιοδολόγηση με βάση την πολιτική ιστορία. Ειδικά, ας πούμε, για το μεταπόλεμο και τη μεταπολίτευση. Παίρνω αυτά επειδή εκεί γίνεται πιο εμφανές το πρόβλημα. Κολλάει στα λογοτεχνικά μας δεδομένα. Λέω σαν παράδειγμα, ας πούμε, πάρτε τη σχολή της Θεσσαλονίκης. Οι άνθρωποι, ο Πετζίκης άρχισε να γράφει τη δεκαετία του 30 και έγραφε μέχρι το 90. Λοιπόν, ανήκει σε όλη την περίοδο, το Μεσοπόλεμο και λίγο και στη γενιά του 30 έμεσα βέβαια, σαν γενιά και όχι σαν κοσμοαντίληψη. Ανήκει στη γενιά του πολέμου, ανήκει στο μεταπόλεμο, ανήκει στη μεταπολίτευση. Το ίδιο ισχύει και πολλούς της γενιάς του 30. Με αυτή την έννοια είναι μια απορία που νομίζω ότι αξίζει οι επαγγελματίες να το σκεφτείτε. Δηλαδή σκέφτομαι ότι παλιές περιοδολογήσεις όπως αυτές που λέγαμε η παλιά σχολή των Αθηνών, νέα σχολή των Αθηνών, δεν λέγανε πότε έφυγε ο Όθωνας και πότε ήρθε ο Γεώργιος για να κάνουν την ιστορία. Πιάνανε σχολές. Νομίζω είναι πιο συνεχτικό. Ή γενιές, αλλά εκεί έχει γίνει πολύ κατάχρηση, λέμε, γενιά ανά δεκαετία, ενώ η γενιά πρέπει να είναι πραγματική γενιά και να υπάρχει συνοχή. Το βάζω αυτό σαν ένα πρόβλημα. Το δεύτερο, που δεν είναι πρόβλημα, ήδη κατάλαβα κάποια πράγματα από αυτά που μας είπατε, το πώς δηλαδή χτίστηκε αυτό το βιβλίο, και ίσως γι' αυτό λείπουν κάποια πράγματα. Δηλαδή, στον υπότιτλο, όταν λέμε σταθμός, εγώ θα έλεγα, χωρίς το Βυζινό έχουμε σταθμούς της ελληνικής λογοτεχνίας, χωρίς τον Αλεξάνδρου και τον Περάτη μπορούμε να μιλάμε για σταθμούς. Αλλά από όσα μας είπατε κατάλαβα ότι ο τρόπος που οργανώσατε το υλικό σας αναγκαστικά δεν μπορούσε να το πιάσει όλος. Τώρα δύο-τρεις άλλες σκόρπιες παρατηρήσεις. Ήδη για το Ροΐδη νιώθω πολύ καλά που ξεκινήσατε με το Ροΐδη, γιατί ο Ροΐδης όχι τόσο ως μυθιστοριογράφος, νομίζω ότι δεν ήταν εκεί το ισχυρό του σημείο. Το ισχυρό του σημείο είναι αυτό που θα έλεγα εγώ με γκραμψιανούς όρους, ας πούμε, οργανωτής της κουλτούρας. Αυτός ήταν ο Ροΐδης και κρίμα που ήταν σαν την καλαμιά στον κάμπο. Δηλαδή ήταν ένας άνθρωπος που αν είχε γύρω του άλλους 10, θα ήταν άλλη η πνευματική μας εξέλιξη. Για τον Παπαδιαμάντη μου άρεσε επίσης αυτή η μεθοδολογική παρατήρηση που κάνατε μεταξύ ιδεολογικής κρίσης, ιδεολογικού κριτηρίου και αισθητικού. Για το ιδεολογικό ήδη τα λέτε, ότι είναι ένα φορτίο πάνω στον Παπαδιαμάντη που δεν φταίει σε τίποτα. Για το αισθητικό κριτήριο, σαν να σας πιάνω
σαν να σε πιάνω να το βλέπεις με υπερβολική συμπάθεια. Και εγώ το βλέπω, γιατί όταν μιλάμε για λογοτεχνία, αισθητικό πρέπει να είναι το κριτήριό μας, δεν το συζητάμε, αλλά σαν να μας λέτε ότι, ας πούμε, ο Δημαράς που στηρίχτηκε στο αισθητικό κριτήριο είναι άμυρο ιδεολογίας. Αυτό μας λέτε σε μια παράγραφο, ότι δεν υπησήλθε ιδεολογία σε αυτό. Εγώ φοβάμαι ότι μπόλικη ιδεολογία μπήκε όταν πια ο Δημαράς άλλαξε λίγο κάποιες απόψεις που είχε και βγήκε αισθητικά βέβαια η απόρριψη, η ισοπαίδωση του Παπαδιαμάντη, που είναι δηλαδή πολύ μεγάλο λάθος, έτσι. Και δεν είναι τυχαίο βέβαια ότι οι αναγνώστες του Παπαδιαμάντη, πέρα από τους συναδέλφους του λογοτέχνες και το κοινό, δεν νομίζω ότι επηρεάζεται από τους ιδεολογικούς ύμνους κλπ. Ο κόσμος διαβάζει Παπαδιαμάντη γιατί είναι σημαντικός συγγραφέας, νομίζω. Τώρα, επίσης σημαντικό, πετυχαίνουμε από το ένα στα άλλο, αυτά που λέτε για τον Ιωάννου. Έτσι, τον Γιώργο τον Ιωάννου. Δηλαδή, η παρατήρηση που κάνετε ότι από την πρώτη του συλλογή βρήκε το στυλ του, το ύφος του, είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, γιατί πράγματι για ένα φιλότιμο έπιασε και το ίδιο βγαίνει σαν στυλ, σαν ύφος σε όλα τα κείμενα που μετράνε του Ιωάννου. Τελευταία ενότητα στην οποία βρήκα πολύ ενδιαφέρον είναι τα όσα σχολιάζεις για τον Κοτζιά και τον Βαλτινό. Και ιδιαίτερα για τον Κοτζιά, που για μένα είναι βέβαια εδώ και η κόρη και δεν θέλω να πω πάρα πολλά καλά λόγια, αλλά θεωρώ ότι ο Κοτζιάς είναι ό,τι καλύτερο διαθέτει το μεταπολεμικό μυθιστόρημα. Νομίζω ότι αυτός μαζί με τον Βαλτινό είναι αυτοί που βάλαν το μαχαίρι βαθιά στα προβλήματα που μας άφησε ο εμφύλιος. Αλλά δεν τα βάλαν παραταξιακά όπως τα έκανε η αριστερά. Η αριστερά τα έβαλε παραταξιακά. Ενώ ο Κοτζιάς τα έβαλε συνολικά, έβαλε το θέμα της ιστορικής μας συνείδησης. Είναι δηλαδή τεράστια η διαφορά του. Και ένα θέμα που λίγο το είχαμε δείξει, Βαγγέλη, κάποια στιγμή νομίζω, για μένα παραμένει ένα ανοιχτό ζήτημα το γιατί χαρακτηρίστηκε ο Κοτζιάς και οι συνομήλικοι συνοδοιπόροι του μαύρη λογοτεχνία από τον Ραυτόπουλο και ποτέ η αριστερά δεν ζήτησε συγγνώμη για αυτό το πράγμα. Να πει ευθαρσώς ότι κάναμε λάθος, ότι εδώ έχουμε ανθρώπους που δεν δουλέψαν παραταξιακά. Δεν έχει αναγνωρίσει και πολλές φορές η αριστερά τα προβλήματά τους. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή, είναι αυτό το παραταξιακό που διαλύει. Δηλαδή, οι καλοί, οι κακοί. Οι καλοί νεκροί, οι κακοί νεκροί. Μια επέμβαση να κάνω εδώ. Ο Τίτος Πατρίκιος όταν έγραψε ότι το άγγελμα που έγραψε να το καταλάβουμε, σκοτώσαμε τον αγγελιοφόρο, ήταν στην πραγματικότητα η συγγνώμη που ζήτησε η αριστερά για τη μαύρη λογοτεχνία, Κοτζιά, Κάσδαγλη και Ρούφ. Ναι, σωστό Ελισάβετ, αλλά νομίζω όταν σκέφτομαι εγώ ότι ο Αλέξανδρος Κοτζιάς στον αγώνα που έκανε για να έρθει ο Χατζής όταν τον εμποδίζανε από τη Δυτική Γερμανία, τότε όχι, Ανατολική Ουγγαρία, τι αγώνα έκανε, και αυτός ο άνθρωπος ο οποίος είχε χαρακτηριστεί μαύρη λογοτεχνία. Και εγώ δεν βρήκα τίποτα του Χατζή να λέει, γιατί το έγραψε και ο Χατζής αυτό περί μαύρης λογοτεχνίας, λοιπόν, και δεν βγήκε ούτε αυτός να το αλλάξει. Αυτό που λες για τον Πατρίκιο είναι σωστό βέβαια. Το λέω αυτό με την έννοια για να δώσω πάλι βάρος στο πόσο μεγάλο συγγραφέας είναι ο Κοτζιάς, γιατί πιάνει το μεγάλο μας πρόβλημα, αυτή την αποσύνθεση που έφερε ο εμφύλιος. Η αποσύνθεση αυτή έπιασε τους πάντες, αριστερούς, δεξιούς, κεντρώους, μη πολιτικούς, απολιτικούς, μετανάστες, πρόσφυγες, όλοι μέσα σε ένα ζουμί. Και αυτό το έπιασε αυτό. Και γι' αυτό εγώ όταν συζητήσαμε, θυμάστε πέρσι ήταν που πιάσαμε τον Ιαγουάρο που κουβεντιάσαμε, και ακόμα θυμάμαι και όταν κάνω κάποιες συζητήσεις για τέτοια θέματα, πάντα λέω αυτή τη φράση που είπε η Φιλιό, η κοπελιά που είχε έρθει από Αμερική και την οποία η αριστερή, ιστερική Δήμητρα
την τάραξε και είπε σε κάποια στιγμή αυτή η κοπέλα, σε αυτόν τον τόπο γίναν φοβερά πράγματα. Γίναν φοβερά, αλλά κανείς δεν μετάνιωσε. Για μένα τα λέει όλα αυτή η φράση. Γίναν φοβερά, το λέμε, και κανείς δεν μετάνιωσε. Τελευταίο είναι, πολύ μου άρεσε αυτό το κεφάλαιο, το είπαν κι άλλοι, για το 22. Δηλαδή, εκεί υπάρχει επίσης ένα σημαντικό κενό, είναι οι άνθρωποι που ζήσαν και που τα γράψαν βιωματικά. Πολύ καλό αυτό που μας δίνει σε αυτή τη σύνοψη ανθρώπων που γράφουν τώρα και τα βλέπουμε με έναν άλλο τρόπο πια, βέβαια, έτσι, και είναι λογικό, αλλά πάντα για μένα κάτι λείπει, κάτι χάνουμε σε αυτό το μεγάλο τραύμα που είναι η μικρασιατική καταστροφή. Δεν είναι μόνο το να αναγνωρίσουμε ότι και εμείς ήμασταν σκληροί και τα λοιπά. Κάτι λείπει, αυτός ο διχασμός μεταξύ του ελλαδισμού και του ευρύτερου ελληνισμού, που αυτός δεν αποδόθηκε ούτε από τους ιστορικούς μέχρι στιγμής. Ευτυχώς τώρα γράφονται κείμενα, ούτε από τη λογοτεχνία. Συγγνώμη, μίλησα λίγο περισσότερο μάλλον από όσο έπρεπε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι, Βαγγέλη. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Κώστα.